Καλησπέρα φίλες και φίλοι της Επιτραπέζης Αντισφαίρησης. Καλώς ορίσατε σε ακόμη μια αναμέτρηση στην αίθουσα του Αρενικίας. Βρισκόμαστε στα Elite Tournament που διοργανώνει ο Αρενικίας από την χρονιά του 2000, σεζόν βασικά 2022-2023. Είμαστε στο 27ο κατά σειρά και αντίπαλοι βρίσκονται σήμερα ο Χατζη Γεωργίου με τον Κουσιορί. Προηγουμένως αναμετρήθηκε ο Κουσιορής με τον Τριμπούνα, ο οποίος κάθεται στη διαιτησία αυτή τη στιγμή. Νικητής βγήκε ο Κουσιορής στο προηγούμενο μάτς. Για να δούμε τι πρόκειται να δούμε στον συγκεκριμένο αγώνα. Πολύ καλό ξεκίνημα για τον Χατζη Γεωργίου, ο οποίος καρφώνει μπάλες με το forehand. Λίγα τα πράγματα που μπορεί να κάνει και ο Κουσιορής. Η μόνη του επιλογή είναι να δώσει μια πιο τακτική παλιά, μια πιο χαμηλή, μια πιο καλά κομμένη παλιά. Κάτι να τον δυσκολέψει τον Χατζη Γεωργίου, ο οποίος αν συνεχίσει με αυτό το βαθμό, με αυτό το ρυθμό βασικά, δεν είναι πολλά τα πράγματα που μπορεί να κάνει ο Κουσιορής, ξαναλέω. Ακόμα ένα φοβερό καρφίο από τον Χατζη Γεωργίου, εξαφανίζει την μπάλα. Δεν προλαβαίνει ο Κουσιορής να αντιδράσει εκεί, είναι λογικό. 4-1 υπέρ του Χατζη Γεωργίου. Πλάγιο φάλτσο σέρβις εδώ. Δυσκολεύεται ο Κουσιορής, προσπαθεί να πιέσει την μπάλα απευθείας στον πρώτο χρόνο. Πολύ σωστή τακτική προσπαθεί να ακολουθήσει εδώ. Καλή σκέψη. Προσπαθεί εν ολίγης να δυσκολέψει τον αντίπαλό του απευθείας με την πρώτη του μπάλα, χωρίς να τον αφήσει να κάνει τα καρφιά που έκανε προηγουμένως. Δεν του βγήκε τώρα, αλλά θα του βγει την επόμενη φορά. Ωραία, εδώ παίρνει και ένα σέρβις καλά κομμένο κάτω φάλτσο. Παίρνει λίγο τα πάνω του, ψυχολογία. Πολύ ωραία, ξεκινάει εδώ με τον backhand, τον στριμώχνει τον Χατζη Γεωργίου στο backhand, ο οποίος προσπαθεί να γυρίσει, να κάνει το pivot, να παίξει forehand. Στο φίλε το backhand αυτή τη φορά του Κουσιορί. 6-3. Χατζη Γεωργίου στο προβάδισμα. Ψηλά η μπάλα, καρφί από το Χατζη Γεωργίου. Καμία απάντηση από τον Κουσιορί. Όπως είπα και προηγουμένως, είναι λογικό σε αυτές τις μπάλες να μην υπάρχει απάντηση. Έχουν πάρα πολύ δύναμη. Εδώ προσπαθεί σε μια όχι τόσο ψηλή μπάλα, μια αρκετά πιεστική παλιά ο Χατζη Γεωργίου να κάνει το smash. Πάει στο φιλέ. Ακόμα ένα smash του Χατζη Γεωργίου σε χαμηλή μπάλα, σε ψήρα συγκεκριμένα αυτή τη φορά το Κουσιορί. Δεν του βγαίνει. Πόντος πάει στον Κουσιορί, ο οποίος μειώνει σε 5-7. Στους 2 πόντους ο Χατζη Γεωργίου. Ακόμα ένα καρφί, έχει πάρει όλες τις επιθέσεις δυνατές στο πρώτο σετ. Εδώ φανταστική εμφάνιση από τον Χατζη Γεωργίου μέχρι στιγμής. Έχει μπει πολύ επιθετικά, αποφασισμένος να κερδίσει. Βρίσκεται με 8-5 μπροστά. Έξω το καρφί αυτή τη φορά. Ο Κουσιορής κατά κάποιο τρόπο εκμεταλλεύεται τη δύναμη που βάζει ο Χατζη Γεωργίου στην μπάλα. Του δίνει σχετικά απλές μπαλιές. Πω φοβερή ενέργεια από το Χατζη Γεωργίου. Τρομερό ανταγκλαστικά. Παίρνει το πόντο 9-6. Έλεγα ότι ο Κουσιορής προσπαθεί να εκμεταλλευτεί τη δύναμη που βάζει ο άλλος. Αλλά εξαιρετικός πόντος πάει στο Χατζη Γεωργίου, ο οποίος κάνει μεγάλη μετακίνηση και στο forehand και στο backhand. Προλαβαίνει να πιάσει την μπάλα. 16. 4 set point για τον Χατζη Γεωργίου στο πρώτο set, ο οποίος με τα καρφιά του έχει καταφέρει μέχρι στιγμής να επιβληθεί το Κουσιορί. Ωραία απάντηση στο service εδώ απευθείας σε πρώτο χρόνο από τον Κουσιορί. Πιέζει το backhand απευθείας. 7-10. Τσάφ στην υποδοχή του ο Κουσιορής. Οδηγούμαστε στο δεύτερο σετ. Πολύ καλό ξεκίνημα και στο δεύτερο σετ για τον Χατζη Γεωργίου. Καρφί στο top spin του Κουσιορί. Αντεπίθεση δηλαδή στο φαλτσά το χτύπημα του Κουσιορί. Πολύ δύσκολο χτύπημα εδώ από το Χατζη Γεωργίου. 5-1. Καρφί για ακόμα μια φορά από το Χατζη Γεωργίου με το forehand του. 2-1. Χαμένο σερβις αυτή τη φορά από τον Χατζη Γεωργίου. Το σερβις πάνε στον Κουσιορί. Ισοπαλία, το σκορ 2-2. Φοβερή ενέργεια εδώ από τον Χατζη Γεωργίου για ακόμα μια φορά. Προσπαθεί ο Κουσιορής τελευταία στιγμή να βάλει την μπάλα με ένα μπλοκ μέσα.
Είναι πολύ δύσκολο. Εδώ δοκιμάζει να πάρει την επίθεση ο Κουσιωρής. Πολύ σωστά. Δεν του βγαίνει. Οπότε πάει στον Χατζηγεωργίου. Ο Κουσιωρής ανακάμπτει λίγο. Παίρνει και πάλι τα πάνω του. Κάνει το 4-3. Μειώνει στον Bulldog σκορ. Χατζηγεωργίου με ένα χαμένο καρφί αυτή τη φορά. 4-4. Ρασέβης και πάλι στον Κουσιωρή. Πολλά φάλτσα στην μπάλα εδώ από τον Χατζηγεωργίου, ο οποίος φάνηκε να σηκώνει την μπάλα με το forehand του. Έκανε ένα μικρό looping. Αλλά είχε πολλά φάλτσα η μπάλα. Παίρνει το πούντο 5-4 μπροστά. Χάνει το επόμενο καρφί. 5-5. Ξανά στα σέρβις ο Χατζηγεωργίου. Πολύ καλό σέρβις, κοντινό στο forehand του Κουσιωρή. Αλλάζει λίγο το παιχνίδι εδώ, τον φέρνει στο forehand. Από το backhand του είναι πολύ καλός ο Κουσιωρής όμως. Εδώ στον επόμενο που το αποδεικνύει, που σοφαρίζει 6 όλα. Με δύναμη εδώ μπαίνει στο forehand ο Κουσιωρής. Στο φιλέ η μπάλα, 7-6. Side spin εδώ από τον Χατζηγεωργίου στο forehand. Ήταν ψηλό όμως. Ο Κουσιωρής πολύ ωραία εκμεταλλεύεται το χτύπημα του Χατζηγεωργίου. Γυρνάει και καρφώνει την μπάλα. 8-7. Κοντινή μπαλιά από το Κουσιωρή. Πολύ ωραία τοποθετεί την ψήρα του κοντά στο φιλέ. Δυσκολεύει τον Χατζηγεωργίου να πάρει την επίθεση. Παρ' όλα αυτά χάνει τη δικιά του επίθεση μετά. Και ξαναχάνει εδώ την ψηλή μπάλα στο forehand του. Εύκολες μπαλιές από τον Κουσιωρή. Βρίσκεται με 9-8 μπροστά ο Χατζηγεωργίου στο σκορ. Ακόμη μια χαμένη επίθεση με το forehand ο Κουσιωρής. 18. Χατζηγεωργίου στο προβάδισμα. Ένα πόντο μακριά από την κατάκτηση και του δεύτερου σετ. Και τα καταφέρνει με ένα πολύ καλό σερβις κοντά στο forehand του Κουσιωρή. Κάνει το 11-8. Και βγαίνει με 2-0 μπροστά στα σετ. Πολύ επικίνδυνο σημείο για τον Κουσιωρή. Ο μόνος τρόπος εδώ για τον Κουσιωρή να επανέλθει στο μάτς είναι να πάρει 3 σετ συνεχόμενα. Είναι ένα πολύ δύσκολο έργο που λίγοι μπορούν να το καταφέρουν. Η αλήθεια είναι πάρα πολύ δύσκολο. Από το 2-0 να κάνεις την ανατροπή στο 3-2. Θέλει ψυχικά αποθέματα, θέλει consistency αυτό που λέμε, δηλαδή να παίζεις σταθερά σε καλό ρυθμό, γιατί είναι πολύ επικίνδυνο ένα σετ να χάσεις, ο αντίπαλος έχει κερδίσει. Δηλαδή δεν έχεις καθόλου αναπνοή, δεν μπορείς να πάρεις ανάσα. Πρέπει να είσαι 100% σε 100% λειτουργία για 3 συνεχόμενα σετ άμα θες να επιστρέψεις το μάτς. Είναι πολύ διαφορετικό και πάρα πολύ κρίσιμο το δεύτερο σετ για τον εξής λόγο, ότι άμα γίνει ένα άλλο μάτς, το 2-0 είσαι με την πλάτη στον τοίχο, αυτό που λέμε. Πολύ ωραία επίθεση από το Χατζηγεωργίου, βέβαια έπειτα από ένα σώρο δικό του. Το βλέπουμε εδώ, σηκώνει και το χέρι. 3-2. Κουσιωρής στο προβάδισμα του τρίτου σετ. Αλλά είναι ακόμα η αρχή, έχουμε πολλά να δούμε ακόμα. Ωραία ανοίγει εδώ πέρα ο Κουσιωρής στο σέρβις του Χατζηγεωργίου. Διακρίνει τα φάλτσα, μπαίνει βαθιά στο τραπέζι με τον backhand, κάνει το flick. Στο φιλέ ο Χατζηγεωργίου. 5-2. Ένα κύκλο βλέπουμε εδώ από τον Κουσιωρή στο forehand. Βγαίνει έξω η επίθεσή του. 5-3. Πολύ ωραίο πλάγιο φάλτσο σέρβις από τον Χατζηγεωργίου. Βλέπουμε τσιμπάει την μπάλα εδώ πέρα με τον κάρπο του. Ενώ που κάνει το σέρβις, πάρα πολύ ωραίο σέρβις εδώ από τον Χατζηγεωργίου. Δύσκολο, χαμηλό, φαλτσάτο. Κάτω φάλτσα αυτή τη φορά, το βλέπει, το διαβάζει πολύ καλά ο Κουσιωρής. 6-4. Πολύ δύναμη στην μπάλα ο Χατζηγεωργίου, είναι αυτό που λέμε, τα έχει σπάσει όλα. Είναι ένα πολύ επικίνδυνο σημείο του παιχνιδιού. Άμα μπει σε ένα ρυθμό του να δοκιμάζει να κάνεις επιθέσεις απερίσκεπτα, μπορείς σε κλάσμα του δευτερόλεπτου να βγεις πίσω με 4 πόντους, όπως αυτή τη στιγμή βρίσκεται ο Χατζηγεωργίου μπροστά. Θα το πάει να παίξει ήρεμα, μαλακά, το χέρι του έχει σφίξει όμως και βγάζει την μπάλα έξω. 9-4. Για 5 πόντους μπροστά ο Κουσιωρής. 9-5.
Εξαιρετικός πόντος από τους δύο παίκτες. Πολλά συγχαρητήρια και στους δύο. Ωραία σμάς από τον Κουσιωρή. Φανταστικές άμυνες από τον Χατζηγεωργίου, ο οποίος στέκεται μακριά από το τραπέζι, αλλά δεν μπορεί να τα απεξέλθει στα χτυπήματα του Κουσιωρή. Έχουν πολύ δύναμη, μεγάλη ταχύτητα. Κουσιωρής με τα set point τώρα πάνω του. Φαίνεται έτοιμος να κλείσει και να κλείσει το τρίτο set. Να ξεκινήσει την ανατροπή δηλαδή του αγώνα. Να δούμε βέβαια αν θα καταφέρει να την ολοκληρώσει. Είναι ένα πολύ δύσκολο έργο, όπως ανέφερα και προηγουμένως. Τα καταφέρνει εδώ, παίρνει το τρίτο set. Μειώνει σε 2-1 ο Κουσιωρής. Side spin εδώ στην μπάλα ο Χατζηγεωργίου. Τοποθετεί όμως πολύ σωστά τη ρακέτα του Κουσιωρής. Δεν τον αφήνει να κάνει την επίθεσή του στην συνέχεια του πόντου. Πρώτος πόντος πάει στο Κουσιωρή. Φοβερό spin στο spin εδώ από τον Χατζηγεωργίου. Επίτα από το ρεβέρ παράλληλο χτύπημα του Κουσιωρή. Πάρα πολύ δύσκολο χτύπημα του Χατζηγεωργίου. Σοβαρή σε 1-1. Μικρό σέρβις στο forehand. Εδώ ο Κουσιωρής πρέπει να ανοίξει λίγο τα πόδια του. Είναι ένα χτύπημα πάρα πολύ τεχνικό αυτό που επιχειρεί να κάνει. Είναι ένα backhand flick βαθιά στο forehand έπειτα από ακολουθούμενο βασικά από ένα backhand top spin μακριά από το backhand. Πρέπει να ανοίξει τη βάση του, να ανοίξει τα πόδια του και να κάνει πολύ μικρά και απανωτά πλάγια βήματα. Να είναι στις μύτες των ποδιών του, να πατάει καλά και να σφίξει τα πόδια του, να πεταχτεί γρήγορα. Είναι η θέση του αυτή που λείπει εκεί πέρα για να μπει αυτή η μπάλα. Ωραίο γύρισμα από τον Χατζηγεωργίου, ο οποίος κάνει το 4-2. Κουσιωρής σε ένα πολύ επικίνδυνο σημείο εδώ. Είναι 2-1 σετ, υπενθυμίζω πίσω. Και 4-2 στους πόντους. 5-2 εδώ, ακόμα πιο επικίνδυνο το σημείο που βρίσκεται ο Κουσιωρής εδώ. Χατζηγεωργίου έχει δεύτερο σέρβις. Άμα εδώ καταφέρει και κάνει το 6-2, τα πράγματα για τον Κουσιωρή είναι πάρα πολύ δύσκολα. Δεν τα καταφέρνει. Ωραία κλείνει τον Χατζηγεωργίου έξυπνα στο backhand, ο οποίος πάει να κάνει το pivot να παίξει το forehand, αλλά ο Κουσιωρής το διακρίνει ήδη ότι θα κάνει αυτή την κίνηση. Όποτε του πετάει στη γωνία του backhand, αφήνοντας του ελάχιστες επιλογές. Είναι αυτό που λέμε κλείνουμε τον αντίπαλο στο backhand, όταν βλέπουμε ότι προσπαθεί να παίξει forehand. Πολύ απλή τακτική, την οποία όμως πολλές φορές την ξεχνάμε στη μέση του αγώνα. Κάτι το οποίο καταλήγει να μας χάνει τα παιχνίδια πολλές φορές. Φανταστικές επιθέσεις από τον Κουσιωρή, ανοίγει το χέρι του. Πολύ ωραία χτυπήματα από τον Κουσιωρή. 6-4. Ωραία, μειώνει ο Κουσιωρής εδώ πέρα. Και ένα χαμένο σέρβις από τον Χατζηγεωργίου, ο οποίος αισθάνθηκε το στρες της στιγμής, το momentum του Κουσιωρίου, ο οποίος είχε αρχίσει να ανακάμπτει στο σετ και στον αγώνα ολόκληρο. Από 2-0 πίσω έχει κάνει το 2-1 και τώρα κάνει το 7-6, περνάει για πρώτη φορά μπροστά στο τέταρτο σετ. Πολύ επικίνδυνα τα πράγματα για τον Χατζηγεωργίου, ο οποίος χάνει και μια ψήρα εδώ. Βλέπουμε το άγχος του, το στρες της στιγμής. Από 6-4 μπροστά, 6-2, όχι, 6-4 σίγουρα. Είναι πίσω 6-8. Και έξω το forehand, αβίαστα λάθη από το Χατζηγεωργίου εδώ. 9-6. Πολύ σφιχτό χέρι ο Χατζηγεωργίου. Του βγαίνει αυτή τη φορά το χτύπημα. 9-7.
Κουσιωρής στα σερβίς. Μεγάλη κίνηση στο backhand, βγαίνει out η κίνηση του Κουσιωρή. 9-8. Πολύ έξυπνη ψήρα από τον Χατζηγεωργίου αυτή τη φορά, ο οποίος παίζει βαθιά ψήρα στο backhand του Κουσιωρή για να τον δυσκολέψει το top spin που επιχειρεί ο εκείνος και τα καταφέρνει. Πάει στο φιλέ επίθεση του Κουσιωρή και κάνει το 9 όλα έχοντας τα σέρβις ο Χατζηγεωργίου. Χαμένη επίθεση από το Χατζηγεωργίου σε πάρα πολύ κρίσιμο σημείο. 19. Set point για τον Κουσιωρή. Στα σέρβις ο Χατζηγεωργίου. Για να δούμε αν θα καταφέρει να κάνει το 2 όλα εδώ ο Κουσιωρής. Έχει το momentum. Και με την ίδια τακτική καταφέρει να κλείσει το τέταρτο set. Κλείνει τον Χατζηγεωργίου στο backhand. Πολύ εντασική από τους δύο παίκτες. Βλέπουμε ένα πολύ ωραίο αγώνα. Με μια ανατροπή φανταστική από τον Κουσιωρή. Από 2-0 πίσω έχει καταφέρει να κάνει το 2-2. Για να δούμε αν θα καταφέρει να ολοκληρώσει την ανατροπή του βέβαια. Ένα set, το contra set. Το set που θα κρυφτεί όλος ο αγώνας. Καλή επιτυχία και τους δύο. Μεγάλη δύναμη στο χτύπημα του Χατζηγεωργίου στον πρώτο πόντο. Για να κάνει το 1-0. Φανταστικό sorry εδώ πέρα από τον Χατζηγεωργίου. Η μπάλα στην κυριολεξία σκαρφαλώνει το φιλέ. Είναι μέσα, δεν βλέπουμε εδώ πέρα ζητάει sorry ο Χατζηγεωργίου. 2-0. Πολύ ήρεμα και τακτικά χτυπήματα και από τους δύο. Ο Χατζηγεωργίου δεν είχε την υπομονή εδώ πέρα να μπλοκάρει την μπάλα. Πάει να χτυπήσει με δύναμη το φαλτσά το χτύπημα του Κουσιωρή. Και ο Κουσιωρής με μια πολύ ωραία επίθεση εδώ πέρα στην πορεία. Ισοφαρή σε 2-2. Στα σέρβις ο Χατζηγεωργίου. Πολύ ωραίο παιχνίδι βλέπουμε και από τις δύο πλευρές. Ακόμα ένα πολύ δυνατό χτύπημα από τον Χατζηγεωργίου, ο οποίος είναι σαν να μην θέλει να κρατήσει την μπάλα στο τραπέζι, θέλει να τελειώσει τον πόντο νωρίς. Ίσως είναι ενός είδους ανασφάλεια αυτό. Φανταστική ανατροπή εδώ από τον Χατζηγεωργίου. Επανέρχεται στον πόντο να κάνει το καρφί και νομίζει πως τελείωσε ο πόντος. Θα καταφέρει να πάρει τον πόντο. Εδώ όμως ο Κουσιωρής πολύ ωραία με μια ψήρα στο backhand κλείνει τον Χατζηγεωργίου για ακόμα μια φορά. 4-3. Είναι χαμένη ψήρα από τον Χατζηγεωργίου. Ο Κουσιωρής παίρνει την αλλαγή. 5-3. Δεύτερο net εδώ από τον Χατζηγεωργίου. Να πούμε εδώ ότι δεν υπάρχει όριο στα net, εννοείται. Αλλά υπάρχουν και φίλοι που βλέπουν το βίντεο που δεν είναι τόσο εξοικειωμένοι με τους κανονισμούς του αθλήματος αυτού. Όταν η μπάλα χτυπάει στο φιλέ και μπαίνει στην απέναντι πλευρά, στο service, δίνουμε επανάληψη στο πόντου και δεν υπάρχει ορισμένος αριθμός επαναλήψεων που μπορούν να δοθούν στο κάθε service. Ωραίο πίβοτα από το Χατζηγεωργίου, 6-5. Δεύτερο σέρβις από τον Κουσιωρή. Πρέπει να αλλάξει λίγο την τακτική του εδώ. Θέλει λίγο ποικιλία το παιχνίδι του Κουσιωρής. Πολύ σωστά το φέρει στο forehand και παίρνει την επίθεση. Χάνει την επίθεση εδώ όμως. Βγαίνει out. Σωστή σκέψη. Κακή εκτέλεση από τον Κουσιωρή. 6 όλα. Χατζηγεωργίου στα σέφης. Πολύ ωραία εδώ πέρα. Ανοίγει το σέρβις του Χατζηγεωργίου στο backhand. Τον πιέζει. Δύσκολη γωνία. Πλάγια φάλτσα εδώ πέρα. Πολύ δύσκολες μπάλες από τον Χατζηγεωργίου. Δυσκολεύει, μπερδεύει τον Κουσιωρή. 7 όλα. Παίρνουν λίγο χρόνο οι δύο παίκτες, συγκεντρώνονται, σκέφτονται τα χτυπήματά τους, τα σέρβις τους.
Πάρα πολύ ωραίο σερβις από τον Κουσιωρή. Βαθύ, ο Χατζηγεωργίου πάει να τα αντιμετωπίσει με ένα πολύ ιδιαίτερο τρόπο. Δεν του βγαίνει, ήταν πολύ καλό το σερβις, βαθύ, πολλά φάλτσα. Φανταστικό καρφί. Κλείνει τους 2 πόντους που χρειάζεται ο Κουσιωρής για να πάρει τον αγώνα. 9-7, 2 πόντους μακριά από την κατάκτηση του αγώνα. Έχει καταφέρει να κάνει μια φανταστική ανατροπή εδώ ο Κουσιωρής. Υπενθυμίζω, από 2-0 πίσω, ο Κουσιωρής έχει καταφέρει, το έχει κάνει 2-2 και τώρα βρίσκεται μπροστά με 9-7, 2 πόντους μακριά από την κατάκτηση του αγώνα. Πολύ ωραία βάζει εδώ πέρα το σέρβις του Χατζηγεωργίου με ένα πλασέ με το forehand στο backhand του Χατζηγεωργίου, γυρνώντας τα φάλτσα του σέρβις του πίσω. Πλάγιο φάλτσο εδώ από τον Χατζηγεωργίου στο backhand. Ένα λάθος σέρβις, το εκμεταλλεύεται ο Κουσιωρής και κλείνει τον αγώνα 3-2 από ανατροπή 2-0. Συγχαρητήρια και στους 2 παίκτες.